Γεια σας παιδιά, όποιος δεν με ξέρει, είμαι ο Λιάς και στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Demonology. Λοιπόν, ουσιαστικά παιδιά, αυτό είναι ένα παιχνίδι που κυνηγάμε διφαντάσματα. Σκάσεις το. Και εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και εμείς πάμε να ξεκινήσουμε. Βασικά, το έχω δοκιμάσει λίγο, απλώς δεν ξέρετε. Πάμε λίγο στο job site. Ποιο να διαλέξω? Αυτό. Start. Διάλεξα. Μέσα στο job set. Παιδιά, σε αυτό το βιβλιαράκι να σημαίνουμε ότι... σε αυτό παιδιά το βιβλίο σημαίνουμε ότι έχουμε την κάμερα, την παίρνουμε. Όχι το spray box. Θέλω το spray box. Πώς καλετό. Λοιπόν, και παίρνουμε το EMF. Βασικά, ας αφήσω τώρα το φακό για να πάρω το θερμόμετρο. Δεν έχει κάτι. Έχουμε ανοιχτές λίγο τις ντουλάπες. Εδώ πέρα. Όχι. Μήπως... Δεν θέλω να με κλείσω. Θα κλείσω. Όχι εδώ πέρα. Λοιπόν. Φέρουμε λίγο. Εδώ. Και παίρνουμε το αλάτι. Να. Το energy drink δεν το χρειάζομαι. Αυτό δεν ξέρω ακόμα τι κάνει εδώ πέρα. Λοιπόν. Αυτό καινούριο. Να μην μπορεί να βγει. Είναι μόνο μέσα στο σπίτι. Έτσι παιδιά θα τον νευριάσουμε. Γιατί? Παιδιά κάντε like και subscribe ώστε να έχω καλή τύχη εδώ μέσα. Εδώ πέρα σύμπλωμα μας είσαι άχρηστο. Οπότε φύγει. Δεν ξέρω αν είναι καλό τώρα και εγώ που τα πετάω κυριολεκτικά. Το αφήνουμε εδώ πέρα. Και θα δούμε... ξεχνάω κάτι τώρα. Ναι, αυτά... Θέλουμε να είναι εδώ πέρα. Λοιπόν, παιδιά, σε αυτό εδώ πέρα το βιβλιαράκι, για όσοι έχετε απορία στο σημείο, πηγαίνουμε εδώ πέρα και σημειώνουμε τις ανομαλίες. Και εδώ πέρα, αφού συμπληρώσουμε τις ανομαλίες, θα μένει, όλα τα άλλα θα είναι βυσμένα και θα μένει ένα και εμείς θα πρέπει να επιλέξουμε ποιο θα είναι. Τώρα πρέπει να βρω βασικά καλύτερα δεν πρέπει να ανοίγω κινητικά. Αλλά τι να κάνω κι εγώ. Λοιπόν, αυτό εδώ. Πάμε να ψάξουμε για αποτυπώματα. Όπα. Και με τρόμαξε. Πέρα ακόμη όλα μια χαρά. Όχι. Ούτε και εδώ κάτι δεν έχει. Όχι εδώ. Παιδιά εδώ πέρα εγώ φοβάμαι για κάποιο λόγο να πέρα.
μακριά από εδώ πέρα, μακριά από εδώ πέρα, μακριά από εδώ πέρα. Λοιπόν. Α, όχι, εδώ πέρα, καλά. Καλά, εγώ τόση ώρα δεν έχει γράψει. Είδα κάτι. Τίποτα. Γρονική και φεύγω. Παιδιά, μάλλον θα πρέπει να το βρούμε αυτό στην τύχη. Να δω λίγο κάτι εδώ πέρα με το... πού είναι καλέ. Όχι, ναι, τώρα δεν θα πρέπει να... Α, όχι. Να τα εδώ πέρα σημειώνουμε. Να τα εδώ πέρα, παιδιά, σημειώνουμε και εδώ πέρα σημειώνουμε και ποιο θα είναι το φάντασμα. Όχι, όχι. Να. 30 φρύς. Αχ, χτυπήσει 0 βαθμοί Κελσίου. Ή 32 Ιουλιός Ρουμπί. Α. Οκ. Δεν έχει γίνει πράγμα. Κάτσε λίγο να πούμε. Όπα. Παιδιά. Παιδιά, παίζει να χτυπήσει. Στο EMF. Παιδιά, δεν χτυπάει μέχρι τώρα κάτι. Αλλά αυτό για κάποιο λόγο λίγο με ανησυχεί. Πέρα όμως. Δεν γίνεται. Λοιπόν. Είναι δαίμονας, παιδιά. Είναι δαίμονας. Και αν δεν το καταφέρουμε δεν πειράζει. Σε παρακαλώ να είμαι σωστός. Δεν μπορούσα ρε παιδιά, τίποτα δεν έκανε. Skinwalker ήταν. Τι. Λοιπόν όμως παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε πατήστε like και subscribe. Και εμείς θα λέμε στο επόμενο βίντεο και με παρέα.